έχει ανοίξει το μικρόφωνο του άλλου. Ποιος? Καλησπέρα σας κύριοι. Το τρένο από αυτή τη στιγμή είναι υπό την επιτήρησή μου. Συγγνώμη, Φροϊλάν, ποια είστε? Η Επίτροπος των ΟΣΕΣ. ΟΣΕ θέλετε να πείτε? Δεν υπάρχει πια ΟΣΕ, μόνο ΟΣΕΣ. Τα διαβατήριά σας μπείτε. Τι διαβατήρια, Φροϊλάν, εδώ κάνουμε διαδρομή Αθήνα-Σαλονίκη. Διαβατήρια στον τόπο μας? Στον τόπο μου. Είμαστε Έλληνες. Σκάσε! Ραμστάιν! Δεν είστε Έλληνες? Και τι είμαστε? Ευρωπαίοι. Και από αυτή τη στιγμή θα χρειάζεστε διαβατήριο όπου και να πάτε. Ακόμα και στην τουαλέτα, verstehen? Έχει κανείς αντίρρηση? Μίλα, Σβάν! Όχι, τι αντίρρηση να έχω, εσύ, Έχει κανείς αντίρρηση από εσάς τους οργανοπαίκτες? Μήπως έχει κανείς αντίρρηση από εσάς, μικρά μου κουρουνάκια? Όχι. Είναι καλοί οι ΟΣΕΣ. Μας αγαπούν. Οι ΟΣΕΣ είναι φίλοι μας. Άρχισες να μ' αρέσεις εσύ, ποντικό μικρούλι. Το ονοματάκι σου? Αρτέμις. Στουρνάρας. Αρτέμις. Στουρνάρας. Σελένα Αρτέμις. Σε λένε Στουρνάρα. Ό,τι πείτε. Πολύ ωραία. Εσένα νομίζω τελικά θα σε πάρω. Και εσένα θα σε πάρω. Όλους θα τους πάρω. Όλα θα τα πάρω. Γιατί εμένα δεν μπορεί να μου κρυφτεί κανείς. Verstehen? Μεταμονίεν! High five! High five, Polizei! High five, Polizei! Ich bin auf dich in dem Kreis! Ich bin auf dich in dem Kreis! Από ό,τι γλίτωσα. Πώς είχα την ιδέα να κρυφτώ με λίγο. Μέσα σε μια βάση, δεν το περίμενα.